El bombazo de Andreucci que pone el partido 2-2. El remate de Andreucci potente de derecha y el gol. Suena el piloto, Quilmes campeón. Quilmes campeón. Έναν χρόνο μετά την εντυπωσιακή είσοδο της οικογένειας Βαρδινογιάννη στον Παναθηναϊκό και στη νεοσύστατη ΠΑΕ, η απώλεια των εγχώριων τίτλων την οδήγησαν σε γενναίες αποφάσεις. Το πρωτάθλημα είχε καταλήξει στα χέρια του Ολυμπιακού μετά τον μπαράζ του Βόλου με τον Άρη και το κύπελο στην ομάδα έκπληξη της Καστοριάς στον τελικό με τον Ηρακλή. Η ιδιοκτησία του τριφυλιού πείσμωσε και κινήθηκε δυναμικά για την ενίσχυση της ομάδας. Κάπως έτσι ήρθε στην Ελλάδα το alter ego του Ντιέγκο Μαραντόνα στην Αργεντινή, ο περίφημος Λουίς Αντρεούτσι. Η αλήθεια είναι ότι ξεκινώντας να καταγράψω την ιστορία του Αργεντινού επιθετικού, δεν περίμενα ότι θα μάθαινα γεγονότα που θα ανέτρεπαν όλα όσα είχαν γραφτεί κατά καιρούς. Η ιστορία είναι συγκλονιστική, γεμάτη εντάσεις, συναισθήματα και δάκρυα. Δυστυχώς δάκρυα μέχρι αναφιλητών. Το κουβάρι του δράματος άρχισε να ξετυλίγεται το Μάιο του 1980, όταν ο τεχνικός σύμβουλος της ΠΑΕ και προπονητής σύμβολο του αγγλικού ποδοσφαίρου, Αλφ Ράμσεϊ, που είχε οδηγήσει τα λιοντάρια στην κατάκτηση του Παγκοσμίου Κυπέλλου του 1966, ταξίδεψε στην Αργεντινή για να παρακολουθήσει διαζώσεις τον πρώτο σκόρερ του πρωταθλήματος του 1978, Λουίς Αντρεούτσι. Ο επιθετικός της Quilmes ήταν στην κορυφή των σκόρερ με 22 γκολ μαζί με το νέο αστέρι της χώρας του τάγκο και της Αρχεντίνος Juniors, Ντιέγκο Μαραντόνα. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι οι οπαδοί της Quilmes δεν ήθελαν να αποχωριστούν το αστέρι της ομάδας, που με 2 δικά του γκολ είχε χαρίσει το πρωτάθλημα στους ηθοποιούς το 1978 στον τελικό με τη River Plate, απειλώντας τον πρόεδρο του συλλόγου και ιδιοκτήτη της πασίγνωσης εταιρείας ποτών Cerveza Quilmes πως θα μποϊκοτάρουν τα προϊόντα του, πλήττοντάς τον οικονομικά, απέχοντας παράλληλα από τις εξέδρες του Σεντενάριο. Αρχικά, ο Άγγλος κατάσκοπος του Παναθηναϊκού άναψε το πράσινο φως για την απόκτηση του 26χρονου κεντρικού αμυντικού της Newell's Old Boys, Ρομπέρτο Νέστορ Αγκουρεόπολης, για τον οποίο ενδιαφερόταν και ο Ολυμπιακός, ενώ στις 7 Ιουνίου του 1980 διαβάζουμε στην Αθλητική Ηχό ότι αποθέωσε το Λουίς Αντρεούτσι λέγοντας «Ο καλύτερος σέντερφορ που έχω δει στη ζωή μου, μπαλαδόρος, ψηλός, άτρωτος. Μυρίζεται το γκολ, θα βάζει 2 γκολ σε κάθε μάτς». Μάλιστα ο Ράμσεϊ ταξίδεψε στο Μπουένος Άιρες με το όνομα Νικολαίδης, προκειμένου να μην αντιληφθούν οι Αργεντίνοι το μέγεθος του ενδιαφέροντος και ανεβάσουν την τιμή. Πάντως σε πρώτη φάση η Quilmes φέρεται να ζήτησε 45 εκατομμύρια δραχμές, μυθικό ποσό για τα ελληνικά δεδομένα. Μάλιστα για τον Αντρεούτσι μίλησε εγκομιαστικά και ο απερχόμενος τεχνικός των Πρασίνων Μπρούνο Πεζάολα, κάνοντας λόγο για τρομερό φορ. Στις 16 Ιουνίου, με εισήγηση του Ράμσεϊ, ο Παναθηναϊκός έκλεισε τον 51χρονο Άγγλο τεχνικό Ρόνι Άλεν με θητεία στο αγγλικό πρωτάθλημα με τις Wolves, Walsall και West Bromwich, ενώ είχε και περάσματα στο εξωτερικό από την Ισπανική Athletic Bilbao, την Πορτογαλική Sporting Λισαβόνας και τη Σαουδική Αραβία. Στις 24 Ιουνίου του 1980 ο Παναθηναϊκός πραγματοποίησε τη μεταγραφή του Λουίς Αντρεούτσι, η οποία καταγράφηκε ως η μεγαλύτερη όλων των εποχών, αφού το κόστος άγγιξε τα 26 εκατομμύρια δραχμές. Για την πραγματοποίηση της μεταγραφής χρειάστηκε να ταξιδέψει στην Αθήνα ο πρόεδρος της Quilmes, Χωσέ Λουίς Μεσνέρη, ο οποίος είπε για τον Αντρεούτσι ότι είναι γενναίος γκολτζής και ανώτερος του Λούκε, βασικού σέντερφορ της πρωταθλήτριας κόσμου Εθνικής Αργεντινής στο Παγκόσμιο Κύπελλο του 1978. Μάλιστα για τον Αντρεούτσι ενδιαφέρον είχαν δείξει η Ιταλική Νάπολη, η Ισπανική Σεβίλη αλλά και η Ουρακάν, Μπόκα Juniors, River Plate και Ροζάριο Σεντράλ. Εάν έμενε στην Αργεντινή, όλοι θεωρούσαν βέβαιη την παρουσία του στην Αλμπισελέστε στο Παγκόσμιο Κύπελλο του 1982 στα γήπεδα της Ισπανίας. Για το νέο άσο του Παναθηναϊκού μίλησε στην Αθλητική Ηχό και ο Ομοσπονδιακός Τεχνικός της Εθνικής Αργεντινής Σέζαρ Λουίς Μενότι, τον οποίον εντόπισε ο Γιώργος Βενετούλιας στη Ρώμη, χαρακτηρίζοντας τον Αντρεούτσι γκολ αστραπή,
βαθμολογώντας τον με 9 στην ταχύτητα, με άριστα το 10, 9 στην αποτελεσματικότητα και 7 στην τεχνική. Το εγκόμιο του Αντρεούτσι έκανε και ο πράσινος Χουάν Ραμόν Ρότσα Μπουμπλής, λέγοντας ότι είναι ψυχρός εκτελεστής και βρίσκει 1000 τρόπους για να σκοράρει. Ένας από τους λόγους που επηρέασαν τη μετέπειτα παρουσία του Αντρεούτσι στον Παναθηναϊκό ήταν σίγουρα η απόφαση των πρασίνων να τον αφήσουν στην Quilmes μέχρι τον Αύγουστο. Εκείνο το καλοκαίρι ο Παναθηναϊκός, εκτός από τον Αντρεούτσι, απέκτησε το Λάκη Σιμεοφορίδη από την κυπελούχο Καστοριά, τον Νίκο Καρουλιά από τον Απόλλωνα Σμύρνης, παραχωρώντας στην ελαφρά ταξιαρχία τον νεοαποκτηθέντα Κροάτη Μάριο Μπόνιτς και τον Χρήστο Πετρινιώτη, τον Ρουμάνο Ντούρο Νικολάε, αλλά και τους Έλληνο-Αργεντίνους Αγουρεόπολης και Ραούλ Αλφάρο Μπιστάκη. Ο Μάριο Μπόνιτς, που αποκτήθηκε στις 19 Ιουνίου από την Δυναμό Ζάγκρεπ, και ο Χέλμουτ Κύρισιτς, που ήταν από το περσινό ρόστερ, θυσιάστηκαν για τον ερχομό των Αντρεούτσι και Ντόρο Νικολάε, αφού επιτρέπονταν 2 ξένοι. Στο τριφύλι επέστρεψε για να κλείσει την καριέρα του και ο Αντώνης Αντωνιάδης, ενώ λύθηκε η παρεξήγηση και επανέκαψε ο Γιώργος Δελικάρης. Στις 12 Αυγούστου του 1980 ο Γιώργος Βαρδινογιάννης, σε μια πρωτοφανή κίνηση, βρέθηκε στο αεροδρόμιο του Ελληνικού και υποδέχτηκε ο ίδιος τον Λουίς Αντρεούτσι, έχοντας στο πλευρό του Μπουμπλής, Μπιστάκη και Αργυρόπουλο. Ο Αντρεούτσι, μόλις πάτησε το πόδι του στο Ελληνικό, στο παλιό αεροδρόμιο, δήλωσε: «Υπόσχομαι να βγω πρώτο σκόρερ και να δικαιώσω όσους πίστεψαν σε μένα». Στις 16 Αυγούστου του 1980 στο γήπεδο της Νέας Φιλαδέλφειας, ο Λουίς Αντρεούτσι έκανε το ντεμπούτο του με τη φανέλα του Παναθηναϊκού, σκοράροντας από το σημείο του πέναλτι στη φιλική ήττα με 2-1 από την πρωταθλήτρια Τσεχίας Μπάνη Κοστράβα. Ωστόσο στη συνέχεια υποχρεώθηκε να φύγει άρον-άρον για την πατρίδα του, καθώς είχε ένα τροχαίο ατύχημα η γυναίκα του. Η μοίρα δυστυχώς άρχισε να του στέλνει σημάδια. Στις 24 Αυγούστου διαβάζουμε στην Αθλητική Ηχό για πρόβλημα στο διαβατήριο της γυναίκας του και της κόρης του, το οποίο η ιστορική εφημερίδα το χαρακτήρισε εκβιασμό των Αργεντινών για να χαλάσουν τη μεταγραφή. Τελικά τίποτα από όλα αυτά δεν συνέβη. Στις 31 Αυγούστου ο Αντρεούτσι αγωνίστηκε στη Ριζούπολη στο φιλικό με τον Απόλλωνα Σμύρνης, όπου ξεχώρισε ο συμπατριώτης του Ραούλ Μπιστάκης. Ο Αντρεούτσι δεν αγωνίστηκε στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος στην ήττα του Παναθηναϊκού από τον Πάση στα Γιάννενα, αλλά σκόραρε στην επίσημη πρώτη του με τη φανέλα του Παναθηναϊκού κόντρα στη Δόξα στη Λεωφόρο. Ωστόσο, ο Ρόνι Άλεν τον άφησε εκτός ενδεκάδας, όπως και όλους τους παίκτες εξ Αργεντινής, Μπουμπλή, Αγκουρεόπολης και Μπιστάκη, στην αναμέτρηση με τη Γιουβέντους στο Τωρίνο, και μετά τη βαριά ήττα με 4-0 απολύθηκε στην επιστροφή για την Αθήνα. Στη ρεβάνς με τη Μεγάλη Κυρία στη Λεωφόρο, ο Παναθηναϊκός με τον Ανδρέα Πάπα Εμμανουήλ στον πάγκο πραγματοποίησε σπουδαία εμφάνιση. Νίκησε με 4-2, με τον Αντρεούτσι να σκοράρει και να είναι εκ των κορυφαίων. Για τον Μπιστάκη, από την άλλη πλευρά, και γκολ, αυτό γκολ που βγάζει ο Τζεντίλε. Η σέντρα, η κεφαλιά του Λιβαθινού και το 3-1. Το γκολ του Λιβαθινού, παρά το γεγονός ότι είναι Ιταλική. Να ο Δελικάρης έδωσε μια προσπάθεια του καλή και να το γκολ. Να το 4-2. Παρά την πρόσληψη του πρώην Ομοσπονδιακού Τεχνικού της Αυστρίας Χέλμουτ Σενέκοβιτς, ο Παναθηναϊκός δεν κατάφερε να βρει τον δρόμο του, καταγράφοντας διαδοχικά αρνητικά αποτελέσματα. Συγχρόνως καταγράφονται πάρα πολλά επεισόδια με τους φίλους του τριφυλιού να περνάνε γενναίες 14 στους ποδοσφαιριστές. Μεγάλη γκρίνια. Ακόμη και εμβληματικές μορφές όπως ο Βασίλης Κωνσταντίνου και ο Αντώνης Αντωνιάδης δέχονται τα πυρά, όπως και στελέχη της ομάδας. Μέσα σε όλα υπήρξε και το φραστικό επεισόδιο του Γενικού Αρχηγού Κωνσταντίνου Πλακουδάκη με τον Γιώργο Δελικάρη. Στις 19 Οκτωβρίου του 1980 οι πράσινοι υποδέχτηκαν την Καβάλα. Οι φανατικοί οπαδοί του Παναθηναϊκού αποδοκίμαζαν σε κάθε φάση τον Αντρεούτσι. Ένα τέταρτο πριν οι δύο ομάδες πάνε στα αποδυτήρια για την ανάπαυλα, μετά από μια θαυμάσια σέντα του Ρότσα, ο Αντρεούτσι με ένα σουτ κεραυνό ανοίγει το σκορ. Ο Αργεντινός, αντί να πανηγυρίσει με τους συμπαίχτες του, γυρνάει προς το πέταλο της θύρας 13, πιάνοντας επιδεικτικά τα γεννητικά του όργανα, προκαλώντας θύελλα αντιδράσεων και αποδοκιμασιών από την εξέδρα για την πρωτοφανή ενέργεια. Το 5 λεπτό που ακολούθησε ήταν εφιαλτικό για τον Αντρεούτσι.
Η ατμόσφαιρα ηλεκτρίστηκε με τον κόσμο να τον γιουχάρει ακόμα και όταν δεν είχε την μπάλα. Ο Σενέκοβιτς αναγκάστηκε να τον αντικαταστήσει για να κατευνάσει την οργή της εξέδρας. Ο Παναθηναϊκός κατέκτησε μια αγχωτική νίκη με 2-1 με εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Ιφαντίδη 2 λεπτά πριν από το φινάλε, όμως η ζημιά είχε γίνει. Η ΠΑΕ Παναθηναϊκός είχε διάθεση να στηρίξει τον Αντρεούτσι, κατηγορώντας μια μικρή μερίδα οπαδών ως προβοκάτορες που είχαν ως στόχο τη δημιουργία αρνητικού κλίματος στο σύλλογο. Σύμφωνα με την εφημερίδα Ελευθεροτυπία, ο δικηγόρος Βασίλης Τσιτσιμπίκος κατέθεσε μήνυση σε βάρος του ποδοσφαιριστή. Στις 27 Οκτωβρίου ο Αντρεούτσι αγωνίστηκε και σκόραρε στην ήττα του Παναθηναϊκού από τον ΠΑΟΚ με 4-2, αλλά δεν άργησαν να φτάσουν τα κακά μαντάτα. Στις 30 Οκτωβρίου εκδικάστηκε στο αυτόφορο μονομελές πλημελιωδικείο το ποινικό μέρος της υπόθεσης. Η κατηγορία ήταν πρόκληση σκανδάλου, διασέμνων πράξεων και βάναυση προσβολή της δημοσίας εδούς σε αθλητικό χώρο. Κάτι που επιβεβαίωσε ως αυτόπτης μάρτυρας ο δημοσιογράφος και σπορτκάστερ της ΕΡΤ Μανώλης Μαυρομάτης στην κατάθεσή του. Ο Αντρεούτσι μέσω διερμηνέα και έχοντας ως εκπρόσωπο υπεράσπιση το διάσημο δικηγόρο Αλέξανδρο Λικουρέζο δεν παραδέχτηκε την πράξη του, εκφράζοντας τη λύπη του για την εχθρότητα που αντιμετωπίζεται από τον κόσμο. Δήλωσε ότι ήρθε στην Ελλάδα για να εργαστεί και να τιμήσει το ψωμί του, διασκεδάζοντας τους φιλάθλους. Τελικά το δικαστήριο του επέβαλε φυλάκιση 4 μηνών με 3ετή αναστολή, αφού δεν είχε ποινικές εκκρεμότητες στην Αργεντινή και αφέθηκε ελεύθερος. Πάντως, φίλαθλοι που τον περίμεναν έξω από την Ευελπίδο τον αποθέωσαν. Σε ό,τι αφορά το αθλητικό σκέλος της τιμωρίας, ο Αντρεούτσι τιμωρήθηκε από τον αθλητικό δικαστή Αθανάσιο Ρουμπί με 3 μήνες αποκλεισμό από κάθε επίσημη ή φιλική αναμέτρηση, παρά το γεγονός ότι ο διαιτητής, η βοηθή του, ο παρατηρητής και ο γυμνασίαρχος του αγώνα δήλωσαν ότι δεν είδαν τίποτα. Ο Παναθηναϊκός διαμαρτυρήθηκε και έκανε λόγο για προκλητική απόφαση, αφού σε ανάλογες περιπτώσεις Γαλάκος και Νικολούδης είχαν τιμωρηθεί με μία αγωνιστική, ενώ οι πράσινοι παρουσίασαν και έγγραφο της Κίλμες για το λευκό μητρό του ποδοσφαιριστή. Στα ευτράπελα της εκδίκασης της υπόθεσης ήταν η εμφάνιση του Αντρεούτσι στον αθλητικό δικαστή. Θέλοντας να κάνει καλή εντύπωση, εμφανίστηκε με κουστούμι και σκαρπίνια. Ωστόσο, λόγω της χρονοβόρας διαδικασίας, έβγαλε τα παπούτσια του και όταν κλήθηκε να απολογηθεί, περπάτησε με τις κάλτσες. Η Αθλητική Ηχό αποκάλυψε επεισόδιο του Γιώργου Βαρδινογιάννη με τον Υπουργό Αχιλλέα Καραμαλή και μίλησε για κυβερνητικό δάκτυλο πίσω από την τιμωρία του Αντρεούτσι, αλλά και για το καλοκαιρινό μπλόκο στη μεταγραφή του επιθετικού της ΑΕΛ Γιάννη Βαλαώρα στους πράσινους. Πάνω στην αναμπουμπούλα, ο Ολυμπιακός ανακοίνησε και το θέμα μπουμπλή, αμφισβητώντας την προτετραετίας ελληνοποίησή του. Ποιος? Ο Ολυμπιακός, που ήταν πρώτος διδάξας της ελληνοποίησης. Ο Αντρεούτσι ζήτησε από τους πράσινους να αποδεσμευτεί για να επιστρέψει στην πατρίδα του, αλλά τόσο η διοίκηση όσο και ο προπονητής ήταν ανένδοτοι. Στις 8 Νοεμβρίου ο Αντρεούτσι επέστρεψε στις προπονήσεις, αλλά στις 27 Δεκεμβρίου έφυγε οικογενειακός για την πατρίδα του. Μάλιστα στην πρωτοχρονιάτικη γιορτή ήταν ένας από τους τυχερούς, παρότι ήταν απόντας, καθώς του έπεσε το φλουρί και το δώρο των 100.000 δραχμών. Παρά το ενδιαφέρον 3 συλλόγων της Αργεντινής για να τον αποκτήσουν, ο Παναθηναϊκός έστειλε αρχικά τον Ντεφαρία και εν συνεχεία τον έφορο Κωνσταντίνο Πλακουδάκη, αλλά και έναν Αργεντινό δικηγόρο για να τον πείσουν να επιστρέψει. Η μοίρα συνέχισε να παίζει περίεργα παιχνίδια, με τη γυναίκα του ποδοσφαιριστή να μένει στην Αργεντινή για να βοηθήσει τον πατέρα της που αντιμετώπιζε προβλήματα υγείας. Πάντως ο Αντρεούτσι παραδέχτηκε ότι ο πρόεδρος του Παναθηναϊκού του είχε φερθεί σαν πατέρας. Ο Αντρεούτσι επέστρεψε στην Ελλάδα και έκανε την επανεμφάνισή του με τη Δόξα στη Δράμα, ενώ είχε διαδοχικά δοκάρια στα μάτς κυπέλου με την ΑΕΚ αλλά και στο μάτς του πρωταθλήματος με τον Άρη. Στις 3 Μαρτίου του 1981 η Αθλητική Ηχό κατακεράβνωσε τις μεταγραφές Αντρεούτσι και Ντόρου Νικολάε, γράφοντας ότι 70 εκατομμύρια δραχμές πήγαν στον αέρα. Μάλιστα η εφημερίδα 4 ημέρες αργότερα αποκάλυψε ότι ο Παναθηναϊκός έδωσε εντολή στον πρώην ερυθρόλευκο πορτιέρο και νυν μάνατζερ Αλμπέρτο Χωσέ Πολέτη να βρει ομάδα στον Αντρεούτσι με τιμή πώληση στα 21 εκατομμύρια δραχμές.
Μία εβδομάδα αργότερα το σκηνικό ολοκληρώθηκε αφού ο Σενέκοβιτς τον πέταξε εκτός προπόνησης επειδή τον είδε ενοχελικό. Πάντως και ο Αυστριακός, όπως ο Άλεν, δεν είχε σε ιδιαίτερη εκτίμηση στους Αργεντινούς και ήταν ενδεικτικό το επεισόδιο που είχε με τον Χουάν Ρότσα. Πριν από το μάτς της 21ης Δεκεμβρίου με την Παναχαϊκή στην Πάτρα, σε μία προπόνηση ο Αντρεούτσι σήκωσε ψηλά το πόδι και βρήκε το δελικάρι. Ο Σενέκοβιτς άρχισε να τον βρίζει στα ισπανικά, τα οποία γνώριζε από το πέρασμά του από την Athletic Bilbao, και ο Ρότσα του ζήτησε το λόγο που χαρακτήριζε τους Αργεντινούς δολοφόνους. Ο Σενέκοβιτς, τσαντισμένος, τον πέταξε εκτός αποστολής, αλλά μόλις το έμαθε ο Γιώργος Βαρδινογιάννης, τον έβαλε στη θέση του. Στις 20 Μαρτίου, μετά από αρκετές ημέρες προπονήσεων με τους ερασιτέχνες και πρόστιμο 15.000 δραχμών, ο Αντρεούτσι ζήτησε συγγνώμη, αλλά ο σκληρός Σενέκοβιτς τον κράτησε εκτός για άλλες 2 εβδομάδες. Από τις 5 Απριλίου και την επανεμφάνισή του στον αγώνα με τον Ατρόμητο μέχρι το τέλος του πρωταθλήματος, ο Αντρεούτσι θύμιζε σε μεγάλο βαθμό το Τάνξ που είχε εγωιτεύσει τους πράσινους. Ωστόσο, το φινάλε της σεζόν στις 16 Ιουλίου, σε μία είδηση ολίγων λέξεων διαβάζουμε ότι ο Παναθηναϊκός παραχώρησε Αντρεούτσι και Αργυρόπουλο. Ο Παναθηναϊκός κατάφερε να τον πουλήσει στη Φερόλ Καρίλ Οέστε, αλλά είπαμε, η μοίρα είχε άλλα σχέδια. Σε ένα μάτς με τη Ροζάριο Σεντράλ που ήταν εκτός αποστολής, ο Αντρεούτσι αποφάσισε να ακολουθήσει οικογενειακός με το δικό του αυτοκίνητο το πούλμαν της ομάδας. Η κατάληξη τραγική. Σε ένα σημείο του δρόμου που γινόντουσαν έργα, έχασε τον έλεγχο και έπεσε σε ένα χαντάκι, με αποτέλεσμα να σκοτωθεί η κόρη του και να τραυματιστεί ο ίδιος πολύ σοβαρά. Το ψυχολογικό σοκ ασήκωτο. Ο τραυματισμός, κατάγματα σε όλο το σώμα, τον άφησε εκτός για μεγάλο χρονικό διάστημα και όταν επέστρεψε δεν είχε καμία σχέση με τον αρχισκόρερ του 1978. Όπως αποκάλυψε ο ίδιος, την ώρα του δυστυχήματος, κάποιος από τους διασώστες του έκλεψε ένα ρολόι με το σήμα του Παναθηναϊκού και μια αλυσίδα με ένα τριφυλάκι που του είχε κάνει δώρο ο Γιώργος Βαρδινογιάννης. Μάλιστα, ένας αστυνομικός πήρε μια βαλίτσα που είχε με $30.000, αλλά τουλάχιστον αυτός ήταν τίμιος και του την επέστρεψε στο νοσοκομείο. Ο Γιώργος Βαρδινογιάννης, μαθαίνοντας το τραγικό γεγονός, ζήτησε από τη Φερόλ να στηρίξει τον παίχτη και τους χάρισε όλα τα χρήματα που έπρεπε να δώσουν για τη μεταγραφή. Ο καπετάνιος θα δει τον Αντρεούτσι διαζώσεις σχεδόν 20 χρόνια αργότερα, σε επίσκεψή του στην Αθήνα, όπου θα συγκινηθούν, θα θυμηθούν τα παλιά και θα μιλήσουν για ένα όνειρο που δυστυχώς κατέληξε σε εφιάλτη. Αυτή είναι η πραγματική ιστορία του πολύ μεγάλου Λουίς Αντρεούτσι, που δυστυχώς έμεινε κρυφή για δεκαετίες.